Γεια σου ξανά. Σου έχω πει πάρα πολλές φορές ότι ο ανθρώπινος εγκέφαλος είναι ένα άρτιο κατασκεύασμα. Είναι το σπουδαιότερο εργαλείο για μια θαυμαστή καθημερινότητα. Σήμερα λοιπόν μιλάμε για την νευροπλαστικότητα. Για αυτή τη μαγευτική, αν θέλεις, ικανότητα του εγκεφάλου μας να αλλάζει, να προσαρμόζεται και να αναπλάθεται με τη δημιουργία νέων συνάψεων. Και όλα αυτά ως αποτέλεσμα των εμπειριών ζωής. Γι' αυτό μη σε ακούσω ξανά να λες ότι μεγάλωσα και δεν αλλάζω. Και αλλάζεις και μπορείς να αλλάξεις όσες φορές θέλεις και μπορείς να διεκδικήσεις όσο ονειρεύεσαι ανεξάρτητα από την ηλικία σου. Απλώς αυτό είναι κάτι που θέλει πράξεις και όχι αφηρημένες σκέψεις. Αν ο εγκέφαλός μας δεν είχε την ικανότητα να αναπλάθεται, δεν είχε την ικανότητα της νευροπλαστικότητας, τότε θα μέναμε με όσα μάθαμε στην ηλικία των 22 ετών, δηλαδή την ηλικία κατά την οποία ολοκληρώνεται τελικά η διαμόρφωση του εγκεφάλου. Μάθε λοιπόν και χρησιμοποιείς αυτή την πληροφορία υπέρ σου και μάθε και ότι οι τελευταίες έρευνες αποδεικνύουν που σε αντίθεση με ό,τι ήταν γνωστό μέχρι πρότινος, τις προηγούμενες δεκαετίες δηλαδή πρότινος, τα εγκεφαλικά κύτταρα μέσω του νευρονικού συστήματος μπορούν να δημιουργούν διαρκώς νέα μονοπάτια επικοινωνίας μεταξύ τους μέχρι και την τελευταία μέρα της ζωής μας. Θα ακούς? Αυτά τα μονοπάτια λέγονται νευροδιαβιβαστές. Αυτή η αλλαγή μπορεί να περιλαμβάνει αλλαγές στη δομή, τη λειτουργία και τις συνδέσεις των νευρώνων, επιτρέποντας στον εγκέφαλό μας να προσαρμόζεται σε νέες καταστάσεις, να αποκτά νέες δεξιότητες και νέες γνώσεις και να ανακάπτει από τον τραυματισμό. Θέλεις λοιπόν να αποκτήσεις ένα νέο μοντέλο ζωής, θέλεις να φτάσεις σε ένα νέο στόχο, θέλεις να ξαναρχίσεις από την αρχή, θέλεις κάτι να δημιουργήσεις, ρε παιδί μου, και δεν τολμούσες μέχρι τώρα. Ορίστε. Πεδίο δόξης λαμπρών. Ιδού. Χρησιμοποίησε τον εγκέφαλό σου ως εργαλείο υπέρ σου. Μη γίνεσαι σκλάβος του μυαλού σου. Η νευροπλαστικότητα είναι μια διαβίου ιδιότητα του εγκεφάλου. Δεν θα κουραστώ ποτέ να το λέω. Και μάλιστα άκου και αυτό το φοβερό. Η νευροπλαστικότητα δεν δημιουργεί απλώς νέους νευροδιαβιβαστές όσο χρονών κι αν είσαι, αλλά φροντίζει και να κλαδεύει τους παλιούς, εκείνους που χρησιμοποιείς και δεν σου είναι πλέον χρήσιμοι, ή μάλλον εκείνους που δεν χρησιμοποιείς και δεν σου είναι πλέον χρήσιμοι. Αυτή η διαδικασία λέγεται συνοπτικό κλάδεμα και δεν είναι απλή. Είναι ίσως η σημαντικότερη πτυχή της ανάπτυξης του εγκεφάλου και έχει συνδεθεί με βελτιώσεις στη συνολική γνωστική λειτουργία. Όπως ακριβώς μέσα στην ντουλάπα σου. Για να χωρέσει νέα πράγματα μέσα στην ντουλάπα σου, χρειάζεται να πετάξεις κάποια από τα παλιά, από αυτά που δεν φοράς. Χρειάζεται να αποχαιρετήσεις κάτι, έτσι ακριβώς και στον εγκέφαλο. Πάμε τώρα να δούμε λίγο το πρακτικό κομμάτι της θεωρίας. Ο ανθρώπινος εγκέφαλος αποτελείται από περίπου 86 δισεκατομμύρια νευρώνες. Αυτός είναι πλέον ο επιστημονικά αποδεκτός αριθμός. Σε όλη τη διάρκεια της ζωής σου, ανάλογα με τα ερεθίσματα που δίνεις στον εγκέφαλό σου, εσωτερικά και εξωτερικά, και το τονίζω, συνεχίζεται η νευρογένεση και συνεχίζεται και η νευροκατάργηση. Η μαγεία της νευροπλαστικότητας κρύβεται στον τρόπο που οι ήδη υπάρχοντες νευρώνες επικοινωνούν μεταξύ τους και στον τρόπο που συνδέονται με τους νέους. Και η νευροπλαστικότητα διαβεβαιώνει ότι με την κατάλληλη εκπαίδευση οι νευρώνες διαμορφώνουν την επικοινωνία τους με διάφορους τρόπους. Σκέψου το εξής: 86 δισεκατομμύρια νευρώνες, οι οποίοι επικοινωνούν μεταξύ τους με διάφορους τρόπους. Αντιλαμβάνεσαι, ενώ το δικό μου το μυαλό δεν μπορεί καν να χωρέσει για πόσα δισεκατομμύρια συνάψεις μιλάμε. Δεν ξέρω καν αν είναι δισεκατομμύρια. Βασικά δεν θα τολμούσα καν να αγγίξω τα μαθηματικά, δεν είναι και το φόρτι μου. Λοιπόν, υπάρχουν δύο είδη νευροπλαστικότητας. Η λειτουργική νευροπλαστικότητα, που είναι η ικανότητα του εγκεφάλου να προσαρμόζεται σε πιθανές βλάβες. Εδώ ο εγκέφαλος μετακινεί μια λειτουργία από μια περιοχή με βλάβη σε μια περιοχή που είναι υγιής, και αυτό είναι που συμβάλλει ουσιαστικά στην αποθεραπεία ατόμων που είχαν ατύχημα ή ενδεχομένως κάποιο εγκεφαλικό επεισόδιο, κάποιο τραυματισμό στον εγκεφαλό τους. Είναι ένα διαφορετικό, είναι ένα μεγάλο κεφάλαιο στο οποίο συμμετέχουν πάρα πολλές επιστημονικές ειδικότητες και σε αυτό πρέπει να εξεταστούν και οι περιορισμοί που έχει η νευροπλαστικότητα. Είναι ένα κεφάλαιο που δεν εξετάζουμε σε αυτό το βίντεο σε καμία περίπτωση. Αυτό που εξετάζουμε σε αυτό το βίντεο και αυτό που πιστεύω ότι ενδιαφέρει εσένα, που δεν σου έχει συμβεί κάτι συγκεκριμένο, είναι η δομική νευροπλαστικότητα. Η ικανότητα του εγκεφάλου να αλλάζει δομικά τη λειτουργία του ως αποτέλεσμα μάθησης μέσω νέων συνάψεων. Και εδώ ακριβώς εδράζεται και η αποδεδειγμένη στην πράξη θεωρία ότι μπορείς να αλλάξεις τη ζωή σου αν αποφασίσεις να λειτουργήσεις και να εκπαιδευτείς ως ο άνθρωπος που θα ήθελες να είσαι.
Γι' αυτό θα σου πω σε λίγο περισσότερα. Πάμε τώρα να δούμε συνολικά τα πλεονεκτήματα της νευροπλαστικότητας του εγκεφάλου. Λοιπόν, όπως είπαμε, επιτρέπει στον εγκέφαλο να αλλάζει σύμφωνα με τις ανάγκες μας και σύμφωνα με τη θέλησή μας. Και προάγει την ικανότητα να μαθαίνουμε καινούργια πράγματα, τη δυνατότητα να βελτιώνουμε ήδη υπάρχουσες δεξιότητες ή και τις γνώσεις μας, την ικανότητα της μερικής ή ολικής αποκατάστασης μετά από εγκεφαλική βλάβη, την ικανότητα να ενδυναμώνουμε κάποιες εγκεφαλικές περιοχές και τις αντίστοιχες λειτουργίες τους, την ικανότητα να διατηρούμε ενεργό και υγιή τον εγκέφαλο για πολύ περισσότερο χρόνο με την κατάλληλη εγκεφαλική εξάσκηση. Την ικανότητα να σου αλλάξει τη ζωή. Πώς λειτουργεί λοιπόν ανατομοφυσιολογικά, αν και δεν είναι αυτή η δική μου, το δικό μου το expertise, η δική μου, το πεδίο της επιστήμης. Εδώ θα καταλάβεις τι εννοώ όταν σου λέω όμως ότι η ηλικία δεν παίζει ρόλο και πως αν τη χρησιμοποιώ σαν δικαιολογία, fair enough, κάνε τα δικά σου. Αν έχεις κολλήσει σε στερεότυπα που δεν έχουν αλήθεια αλλά θέλεις να ξεφύγεις, τότε μπορείς να ζητήσεις τη γνώση ή και ενδεχομένως βοήθεια. Λοιπόν, ένας νευρώνας του εγκεφάλου, ένας νευρώνας μάλλον του εγκεφαλικού στελέχους, έχει 2.500 συνάψεις κατά τη γέννηση. Και στα 3 πρώτα χρόνια της ζωής μας μπορεί να ξεπεράσει και τις 15.000 συνάψεις. Όμως, ένας ενήλικας, σε αντίθεση με αυτό που θα περίμενε κανείς, έχει περίπου τις μισές συνάψεις από το μέγιστο που δημιούργησε στην παιδική του ηλικία. Αυτό συμβαίνει με δική σου απόφαση. Ό,τι επιλέγεις να αναπτύξεις διευρύνεται, ό,τι επιλέγεις να μην ασχοληθείς μαζί του, καταργείται. Παλαιότερη η επιστήμη πίστευε ότι η ηλικία παίζει πολύ μεγάλο ρόλο. Σήμερα έχει αποδειχθεί όμως ότι το μεγαλύτερο ρόλο ούτε η ηλικία τον παίζει, ούτε καν ο γενετικός κώδικας, ο οποίος αγγίζει το ρόλο του γύρω στο 15%, αλλά τι παίζει το μεγαλύτερο και σημαντικότερο ρόλο? Το περιβάλλον. Το εξωτερικό περιβάλλον. Ο χώρος στον οποίο κινείσαι. Οι άνθρωποι με τους οποίους συναναστρέφεσαι. Οι συνήθειές σου στην καθημερινότητά σου. Το περιβάλλον λοιπόν. Και μάλιστα σε ποσοστό 65%. Όσο πιο δημιουργικό ή και καινούριο είναι, τόσο περισσότερες ευκαιρίες δίνουμε στον εγκέφαλο να δημιουργήσει νέες συνάψεις ή να ενδυναμώσει τις υπάρχουσες συνάψεις. Αν ακολουθείς κάθε μέρα την ίδια διαδικασία χωρίς καμία παρέκκληση, δεν βοηθάς πάρα πολύ στην νευροπλαστικότητα του εγκεφάλου. Κωδικοποιημένα λοιπόν, πάμε να δούμε. Η νευροπλαστικότητα μεταβάλλει τη λειτουργία και τη δομή του εγκεφάλου και επηρεάζεται από την εμπειρία, οι αλλαγές στη συμπεριφορά, στις σκέψεις και στα συναισθήματα μπορούν να μεταβάλουν τη δομή και τη λειτουργία του εγκεφάλου. Πρόσεξέ με, αυτό είναι χρυσό κλειδί. Χρυσό κλειδί είναι και το περιβάλλον. Οι εμπειρίες στο περιβάλλον μπορούν να μεταβάλουν τη δομή και τη λειτουργία του εγκεφάλου. Γενετική. Ορισμένα άτομα μπορεί να είναι πιο επιρρεπείς σε νευροπλαστικές αλλαγές λόγω γενετικών παραγόντων. Παρ' όλα αυτά, όλοι είμαστε καταρτισμένοι με αυτή τη δυνατότητα, άρα ούτε εδώ υπάρχει δικαιολογία, απλώς κάποιοι ενδεχομένως να είναι λίγο καλύτεροι. Το στρες. Το χρόνιο στρες βεβαίως μπορεί να μεταβάλει τη δομή και τη λειτουργία του εγκεφάλου, μειώνοντας την νευροπλαστικότητα. Άσκηση, ύπνος και διατροφή. Το χρυσό τρίπτυχο για να έχεις μια ζωή ευεξίας. Βεβαίως η έλλειψη άσκηση. Ο κακός ύπνος, η έλλειψη ύπνου και η κακή διατροφή ή η έλλειψη διατροφής προφανώς έχουν αρνητική επίδραση στην νευροπλαστικότητα του εγκεφάλου και πολύ θετική επίδραση η άσκηση, ο καλός και σωστός ύπνος, η καλή και σωστή διατροφή. Φτάνει όμως με τη θεωρία, προφανώς έχεις βαρεθεί, ώρα να σου πω τι μπορείς να κάνεις για να φτάσεις εκεί που θέλεις, διότι υπάρχουν διάφορες τεχνικές και εννοείται ότι με την καθοδήγηση ειδικού όλα μπορούν να γίνουν πολύ πιο εύκολα, όχι εύκολα, απλώς πιο εύκολα. Γενικά, με μια σειρά ενεργειών που μπορείτε να ακολουθήσετε και να διατηρήσετε την νευροπλαστικότητα σε υψηλά επίπεδα ή να τη χρησιμοποιήσετε αυτήν την ικανότητα προς όφελός σας. Και πάμε να δούμε μερικά hacks. Αρχίζοντας από το πιο βασικό. Εμπλουτίστε το εξωτερικό περιβάλλον με νέους ανθρώπους, με νέες εμπειρίες, με νέες ατομικές απαιτήσεις, με νέες συνήθειες. Μπορείτε να διαβάσετε νέα βιβλία, να μάθετε μία δεξιότητα ή μία ξένη γλώσσα. Να συνδεθείτε με το όνειρό σας και να αποφασίσετε ποια είναι αυτή η δεξιότητα ή η ικανότητα που θα πρέπει να αναπτύξετε θέλοντας να φτάσετε στο επιθυμητό επίπεδο. Μελετήστε το χώρο που θέλετε να αναπτυχθείτε.
Να απλύνετε τα δόντια σας με το αριστερό χέρι αν είστε δεξιόχειρας ή αντίθετα αν είστε αριστερόχειρας με το δεξί χέρι. Να γράφετε μία πρόσταση την ημέρα με το μη κυρίαρχο χέρι. Νομίζω έχετε πιάσει το πνεύμα. Δώσε όμως λίγο προσοχή εδώ, σε περιπτώσεις που το περιβάλλον μας οδηγεί στην εκμάθηση συνηθιών που μας βλάπτουν. Η νευροπλαστικότητα θα δημιουργήσει ένα νευρονικό μονοπάτι που θα μας σωθεί να επαναλαμβάνουμε αυτοματοποιημένα πράγματα που έχουν αρνητικό αντίκτυπο στη ζωή μας. Εάν δηλαδή εσύ βάλεις καινούργια άτομα στο περιβάλλον σου, τα οποία είναι μίζερα και κακόκεφα και με συνεχή αρνητική σκέψη και όλο αυτό, αυτός θα είναι ο αντίκτυπος που θα έχεις στη ζωή σου. Πρόσεξε, είναι στο χέρι σου. Τώρα, επόμενο θέμα. Δεν περιμένεις να το πω, αλλά θα το πω. Βασικά, αν κάνουμε πρόγραμμα μαζί, μάλλον περιμένεις να το πω. Το λέω. Να κοιμάσαι καλά, σε ποιότητα και σε ποσότητα. Στη διάρκεια του ύπνου γίνεται η ανάπτυξη των νευρικών δένδρυτων στον εγκέφαλο. Μικρά δεντράκια, στο σχήμα φυσικά. Είναι στην ουσία οι νευρικές αποπλήξεις που επιτρέπουν στους νευρώνες να επικοινωνούν μεταξύ τους. Άκουσέ με λίγο. Όταν λέω να ξεκουραστείς και να κοιμηθείς καλά, δεν εννοώ αγκαλιά με τις χιλιάδες σκέψεις σου και αναπνέοντας ρηχά. Εννοώ με συνοχή καρδιακού παλμού. Γι' αυτό σου συστήνω ανεπιφύλακτα θεραπείες αναπνοής. Την νευροπλαστικότητα ενισχύει επίσης η σωματική άσκηση, διότι η σωματική άσκηση, πέρα από τις ορμονικές αλλαγές που επιφέρει, που ευνοούν την εγκεφαλική ευεξία, φαίνεται πως τελικά αποτρέπει την νευρονική γύρανση, ειδικά σε περιοχές όπως ο εγκεφαλικός υπόκαμπος. Και όταν λέμε άσκηση, δεν εννοούμε υψηλής τάσεως άσκηση, ειδικά σε ό,τι αφορά στον τρόπο που θα συνδεθούν οι νευρώνες, στις νευρικές απολύξεις. Γιόγκα, πιλάτες, σουηδική γυμναστική, τεντώματα, χαλαρό περπάτημα, σύνδεση με τη φύση. Δεν εννοώ απαραίτητο ότι πρέπει να κάνεις TRX. Καλά και τα TRX, αλλά γενικώς να έχεις στο μυαλό σου ότι η άσκηση, έστω και χαλαρή. Και θέλω να ξέρεις και το εξής. Η νευροπλαστικότητα μας υπόσχεται πιθανή θεραπεία σε πολλές ψυχικές παθήσεις, καθώς έρευνες αποδεικνύουν πλέον πως τα αρνητικά μοτίβα σκέψης που εμφανίζονται στην κατάθλιψη, για παράδειγμα, θα μπορούσαν να προκύπτουν από διαταραγμένες ή εξασθενημένες διαδικασίες νευροπλαστικότητας. Πολύ δε περισσότερο έχουμε δει στην πράξη άτομα με χρόνιο στρες, κρίσεις πανικού ή άλλες τέτοιου τύπου διαταραχές στο νευρικό σύστημα να επανασυνδέονται με την ηρεμία τους, να επαναπρογραμματίζουν το μυαλό τους και το νευρικό τους σύστημα και τη λειτουργία τους και να ζουν με όρους ευεξίας, χάρη στις τεχνικές που χρησιμοποιούμε, δουλεύοντας με την νευροπλαστικότητα του εγκεφάλου μας. Δεν θα κουραστώ ποτέ να το λέω. Η καθοδήγηση από ειδικούς είναι εξαιρετικά πολύτιμη, καθώς το σώμα μας είναι τόσο άρτιο που έχει όλα τα εργαλεία για να λειτουργεί με υγεία και ηρεμία. Είναι στο χέρι σου να τα χρησιμοποιήσεις. Ενδεχομένως να έχεις την ικανότητα να διαβάσεις ένα βιβλίο ή να ακολουθήσεις κάποιες τεχνικές. Ακόμα και αν δεν μπορείς να το κάνεις όμως αυτό μέσα στη φασαρία της δικής σου καθημερινότητας ή επειδή είσαι προσανατολισμένος σε άλλα θέματα ή επειδή σε βοηθάει με την έννοια της ενδυνάμωσης να ζητήσεις τη βοήθεια από έναν ειδικό, ζήτα βοήθεια από έναν ειδικό. Θα με θυμηθείς. Αυτά. Δύσκολο θέμα, να μην πω περισσότερο, να μην κουράσω πολύ. Γεια χαρά! Να μην ξεχάσω, σας subscribe, καμπανάκι και γράψε μου και κανένα σχόλιο τι θα ήθελες να σχολιάσουμε, τι θέμα θέλεις να αναφέρουμε, για ποιο πράγμα θέλεις να μάθεις σε σχέση με τον επαναπρογραμματισμό του εγκεφαλικού αλγορίθμου, τη λειτουργία του σώματός μας ή τα θέματα της ευεξίας της καθημερινότητάς μας. Γεια σου!